Τα τελευταία 15 χρόνια, οι νευροεπιστήμες μας έχουν διδάξει πολλά. Για παράδειγμα, ότι έχουμε νευρονικά δίκτυα στην καρδιά, στο έντερο, που είναι τόσο περίπλοκα που οι ερευνητές τα ονομάζουν εγκεφάλους. Καλά ακούσατε. Έχουμε εκτός από τον εγκέφαλο στο κεφάλι μας, έχουμε έναν εγκέφαλο στην καρδιά και στο έντερο. Όταν μαθαίνουμε, θυμόμαστε, παίρνουμε αποφάσεις, δεν συμβαίνουν όλα αυτά μόνο στο κεφάλι μας. Επιτάλλως υπάρχει μια εξήγηση για ποιο λόγο κάτι μπορεί να έχει απόλυτο νόημα, αλλά απλά δεν το αισθανόμαστε σωστό. Ή όταν αισθάνεσαι ότι ξέρεις τι θέλεις, όμως το βρίσκεις πραγματικά δύσκολο να αναλάβεις δράση. Μετά από αρκετά χρόνια έρευνα στη δράση, προέκυψαν ορισμένα μοντέλα για το πώς μπορείς να εργαστείς ενεργά με όλη την νοημοσύνη σου. Είναι γνωστό ως embraining ή τεχνικές ενσωμάτωσης πολλαπλών εγκεφάλων. Μπορείτε τώρα να καθοδηγηθείτε και να εκπαιδευτείτε στη χρήση αυτών των τεχνικών για πιο ξεκάθαρες, πιο σοφές, πιο αυθεντικές αποφάσεις στην προσωπική ζωή, στην εργασία, και για περισσότερες πληροφορίες πηγαίνετε στο embraining.gr και αναζητήστε ό,τι θέλετε για πιο σοφές αποφάσεις.